Είμαι η Τόνια Κατερίνη, μέλος της ομάδας πληστηριάς MeStop και της Αλληλεγγύης για όλους. Είμαστε σήμερα, όπως και όλες τις Τετάρτες, στο Ειρηνοδικείο Αθηνών. Παρακολουθούμε συνεχώς μέσα από το δικαστικό δελτίο ότι οι πληστηριασμοί, ότι υπάρχουν κάθε εβδομάδα πάρα πολλοί πληστηριασμοί. Ανάμεσα σε αυτούς, δυστυχώς, ανακοινώνονται και πληστηριασμοί πρώτης κατοικίας. Φαίνεται δηλαδή ότι οι τράπεζες σε πολλές περιπτώσεις δεν τηρούν το moratorium, το άτυπο moratorium. Ακριβώς λοιπόν, επειδή αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει νομοθετική ρύθμιση, είμαστε υποχρεωμένοι να βρισκόμαστε εδώ ώστε να προστατεύσουμε εκείνες τις περιπτώσεις όπου οι πληστηριασμοί δημιουργούν σοβαρό κοινωνικό πρόβλημα, είτε γιατί πρόκειται για πρώτη κατοικία, είτε γιατί μπορεί να πρόκειται για ακίνητο στο οποίο μπορεί να μένουν γονείς ενός ανθρώπου κτλ. Η κυβέρνηση έχει δώσει μια οδηγία στις μεγάλες τράπεζες να μην βγάζουν σε πληστηριασμό πρώτες κατοικίες. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων το τηρούν, όχι όμως πάντα. Έχουμε περιπτώσεις που έχουν βγει πρώτες κατοικίες από την Alpha Bank, από την Eurobank κτλ. Και έχουμε πολλές περιπτώσεις που βγαίνουν πρώτες κατοικίες από τράπεζες που είναι υπό εκαθάριση, όπως είναι η Probank, ή από κατοικίες που έχουν περάσει σε distress funds. Άρα θέλω να πω, το πρόβλημα είναι υπαρκτό και γι' αυτό έχει μεγάλη σημασία το κίνημα των πληστηριασμών να είναι σε γρήγορση. Νομίζω ότι η κυβέρνηση έχει ένα ζήτημα στο να προχωρήσει σε αυτή την νομοθεσία, γιατί τουλάχιστον από όσα ακούγονται, το ζήτημα της προστασίας ακόμη και της πρώτης κατοικίας συναντάει δυσκολίες μέσα στο πακέτο της διαπραγμάτευσης. Σήμερα εδώ είχαμε εκφώνηση πληστηριασμού πρώτης κατοικίας, ο οποίος απέβει βεβαίως άγονος γιατί δεν υπήρχε προσφορά. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι το κίνημα ενάντια στους πληστηριασμούς δεν πρέπει να επαναπαύεται. Και βεβαίως σημαίνει ότι και η κυβέρνηση πρέπει άμεσα να προχωρήσει σε μια νομοθεσία για το θέμα που να είναι κοινωνικά δίκαιη.